Έτοιμος. Γράφει. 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 Ράφι. Ποιο ράφι, ρε παιδιά. Έλα. Όλα λάμπουν. Λοιπόν, τώρα τι. Ας είσαι λίγο πρόβλημα. Μας πει. Έχει ένα τραγωνάκι που βγαίνει. Έχω ένα τραγωνάκι στο κεφάλι μου. Άμα πάω πιο κοντά έχω εγώ. Δεν χωράει το τραγωνάκι στο κεφάλι σου. Α, δώσε για λίγο. Φαντάσου αυτό μετά να το βάλουμε. Ρε, φαντάσου αυτό. Να το. Ρε, φαντάσου αυτό το βίντεο που βγάζουμε τώρα να το βάλουμε μετά. Πάω τους αρχικούς του κάθε κουπλέ. Θα σου πω εγώ. Σαν ξημερώματα, οι παρημερισμένοι. Όχι, αυτό είναι το δεύτερο μου. Σαν ξημερώματα, πριν σβήσουν τα αστέρια. Σβήσουνε τα αστέρια. Δεν ζητά. Δεν πειράζει. Ποιος θα τα καταλάβει και έτσι, ποιος θα καταλάβει. Όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι, να τα πεις μια φορά. Με το φως το πρωί και ένα κάτι, δεν ζητάω πολλά. Όλα αυτά που μου λες στο σκοτάδι, να τα πεις μια φορά. Με το φως το πρωί και ένα κάτι. Εντάξει, τι άλλο έχει. Άλλο ρεφρέν, άλλο κουπλέ, άλλο ρεφρέν. Τα πάμε. Αυτό το έτσι κι αλλιώς θα το πείτε. Το πούμε. Εντάξει. Αρέσει πολύ ρε. Το πείτε. Όχι γουστάρετε. Μπορούμε να πούμε ο καθένας από ένα που είναι συνέχεια το ίδιο. Όχι, σε παρακαλώ. Όχι αυτό ρε, τι λέτε ρε μαλάκες. Ψήνω αυτό, έτσι κι αλλιώς. Τι θα πούμε. Έτσι κι αλλιώς. Ποιο είναι που το ξέρουν όλοι. Το μαχαίρι τσαλένια. Ο Τούρκος. Όχι Τούρκο. Βαβυλώνας. Ο Σουλτάνας Βαβυλώνα. Έλα ψυχούλα μου, έλα ψυχούλα μου. Όχι αυτό. Τόσα χρόνια να ανάσα. Κότσιρα ρε παιδιά. Του κότσιρα, φτάνε που κλαίμε. Από εκεί, από εκεί. Φτάνε που κλαίμε φάπαξ, βιαστικό καβλί του Νότου. Θα σπάσει στου ουρανού τα πανηγύρια. Θα σπάσω τα πανηγύρια. Μαλάκα αυτό Να ντυθούμε πανηγύρια. Κάστε λίγο ρε να σκεφτεί. Κότσιρα. Καλά, κομμάτια. Ρε μαλάκες τώρα, παιδιά, το γαμάτε έτσι, το γαμάτε. Παιδιά. Τι στη μου ήρθε τώρα, Παιδιά, του κότσιρα ρε μαλάκες, που παίζει και ένα πολύ ωραίο σόλο στην ηλεκτρακουστική. Αυτό. Πώς μπορώ ρε, πώς μπορώ. Μπράβο! Άντε ρε Μιχάλη! Έλα ρε Μιχάλη! ποιος παίζει σόλο. Όμως χρειάζω, θέλω να σου το πω. Τα πόσο σ' αγαπώ. Σ' αγαπάω. Γιατί έχεις κάνει και δεν μου λες. Μαλάκα. Και να στο προστάω. Και εσύ πως μ' αγαπάς. Αλλάξω προορισμό. Θα ταξιδιάξω μήπως και συναντηθώ. Με τα λεφτά μου μισό. Συναντήνα δεν μπορώ να βρω. Πήγα σε μέρη εξωτικά. Έκανε πόλεις και μικρά παιδιά. Πόσες Σουηδέζες πατρίνες, Κινέζες Ιρανές και Ναζονικές. Μα... Να ζήσεις πια! Μάλιστα το κάνουμε! Να μπορέσει να καπελάκι εμείς να ζήσουμε πια! Έχουμε σίγουρα πρόβλημα, ρε! Αυτό παίρνω. Μαλάκα! Μαλάκα! Για σένα λιώνω. Αυτός να μας τρελάνει προσπαθεί. Εγώ για σένα λιώνω. Θες του να φύγει και να πάει ραρά. Εγώ για σένα λιώνω. Αυτός να μας τρελάνει προσπαθεί.
Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Να ξυρίσουμε κάτι χαλαρό, κάτι όμορφο. Ρε, ξυρίζουμε, λέει. Ρε, παιδιά, όχι, θα βάλουμε και το εφάπαξ. Παιδιά! Πώς θα μπούμε? Όχι, μας βούλωσε. Η γυναίκα είναι επιβλητική, Μας έτσι. έκλασε, μαλάκι. Ανάλογα. Άννα, με άλογα. Δηλαδή, Να σου πω κάτι. Εμένα προσωπικά, μια που το θέξαμε, όλοι οι άντρες θέλετε πρωινό σεξ και κάποιοι. Μερικές φορές δεν. Αλλά όταν με πιάνει παιδιά το πρωί, Δεν γίνεται. Πρέπει. είναι must. Δεν είναι ότι θέλεις, είναι ότι πρέπει να γίνει. Είναι must. Πρέπει να γίνει. Must είναι Γι' αυτό ένα... η Πάτρα έχει βάλει το επίθετο αυτό. Το must. Α, κατάλαβα. Είναι must. Είναι must κανονικά γιατί είναι με γιου. Ναι, είναι must. Το έχω αλλάξει. Απλά επειδή Από το είναι λίγο- μουστο βγαίνει Από αυτό. Από το Αυτό μουστο. δεν κάνω παιδιά, Ακούς, μουστα απλά ελεύθερη, επειδή μουστα θυμίζεις ελευθεριά. το θυμίζεις πολύ ελληνικό, το κάνανε μάστι οι Άγγλοι. γιατί- Ναι. Η Αγγλία από Από την πόλη, κατάλαβα. Από τη Γουαδελούπη που είναι στα ορεινά της. Με τον Ρωμαζόνιο, ναι. Μπράβο. Στα σύνορα, στην περίπτωση μετά. Λοιπόν, να δούμε πώς θα μπούμε μέσα. Πώς μπορώ δηλαδή. Ωραία. Όχι, πώς θα πούμε. Να πούμε πώς μπορώ και να πούμε. Πώς μπορώ να πω. Το μαγαζί έχει πόρτα. Όχι, από τζάμια. Λέγε ρε. Έχει παράτα, έχει πόρτα, ρε παιδιά. Έτσι δεν θα πούμε. Από τις ολυνώσεις. Ρε μαλάκα από την πόρτα να πούμε. Αυτό θα σου πω. Δεν έχει 7 ευρώ. Η πόρτα έχει 7 ευρώ. Η πόρτα. Θα αγοράσουμε πόρτα. Ίσως 7 η πόρτα έχει... Είναι τόση. Ίσως έχει 7. Ίσως δεν είναι ίδια με την πόρτα. Μαλάκα θα κάψω και πολλά και θα καλύτερα σήμερα. Περίμενε.